Θα δούμε λοιπόν τώρα τη διαφορά του να έχεις να κάνεις οικονομία, ας πούμε, στα αναλώσιμα. Τι μπορεί να προκύψει. Θα δούμε τα δύο ρουλεμάν που είχα φορεμένα, κάνοντας οικονομία στο υλικό, και το ρουλεμάν που θα βάλω τώρα. Καταρχήν να δούμε πώς είναι αυτή τη στιγμή η φωλιά από τα προηγούμενα ρουλεμάν. Νομίζω κάνει κρά ότι υπάρχει θέμα. Έτσι είναι τα ρουλεμάν περίπου. Εντάξει, τώρα έχουν λίγη σκουριά, αλλά έτσι είναι όταν τα παίρνεις. Και θα σας δείξω τη βασική διαφορά που έχει με το ρουλεμάν που θα βάλω τώρα. Εδώ, όπως βλέπετε, από ό,τι φαίνεται έχει εξαφανιστεί το ένα το μακαρόνι. Ένα λεπτό να εστιάσω. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, τα βελονάκια από πάνω έχουν ένα δόντι, ένα νυχάκι, μια μύτη. Το ίδιο και από κάτω. Λοιπόν, η δουλειά σε αυτών των ρουλεμάν είναι να περιστρέφονται. Η μόνη κίνηση που επιτρέπεται να κάνουν είναι μια ελαφριά κίνηση ως προς το πάνω κάτω. Εδώ τώρα όμως τι έγινε. Αυτά είχαν το ελεύθερο να μετακινούνται και κυκλικά λίγο. Να κάνουν έτσι να διαγράφουν ένα μικρό τόξο. Κάθε φορά λοιπόν που διαγράφουν αυτό το τόξο, τα μυτάκια από πάνω, επειδή είναι ιδιαιτέρως μυτερά, άμα βγάλω ένα θα το δείτε, τι κάνουνε, αρχίζουν και τρώνε τη φωλιά από το ρουλεμάν. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Έχουν αρχίσει και από τη μέσα μεριά το ξύνουνε σιγά σιγά. Φαίνεται. Λοιπόν. Γιατί έχουν χώρο να διαγράψουν τόξο μέσα στη φωλιά. Το αποτέλεσμα είναι να σπάνε οι μύτες, με ό,τι και αν συνεπάγεται αυτό για το που καταλήγουν αυτές οι μύτες. Λοιπόν, αυτό είναι το ρουλεμάν που είχε μέσα. Αυτό είναι το ρουλεμάν που είχε μέσα. Βλέπουμε τη μύτη η οποία είναι έτοιμη τώρα να αμολύσει. Και αυτό είναι το ρουλεμάν που θα βάλουμε. Νομίζω ότι η διαφορά είναι κάτι παραπάνω από κραυγαλαία. Και για το λόγο του αληθές, Japan. Εδώ βλέπετε τη βασική διαφορά. Τα ρουλεμάν πάνε και φωλιάζουν σε ένα μικρό, πώς να το πω τώρα, ένα κουμπάει το ένα το άλλο. Εντάξει, έχουν μία, πώς να το πω, ένα αυλάκι μέσα στο οποίο φωλιάζει το κάθε βελονάκι από το ρουλεμάν. Αυτό δεν επιτρέπει στο ρουλεμάν να πάει δεξιά και αριστερά. Πρώτον, δεύτερον, το ρουλεμάν, όπως βλέπουμε από πάνω, είναι επίπεδο. Δεν έχει μύτη, δεν έχετε καν σε επαφή με το χείλος του σώματος του ρουλεμάν. Οπότε η μοναδική κίνηση που μπορεί να κάνει είναι να περιστραφεί γύρω από τον εαυτό του. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν του βάλεις ικανή ποσότητα γράσου, αυτό θα γυρνάει για πάντα. Εντάξει. Οπότε την επόμενη φορά που θα αλλάξετε τα ρουλεμάν, μην λυπηθείτε τα έξοδα. Αυτό να σας πω, το πήρα. Κωδικός είναι ΙΤΑΚΑΠΑ 216F της εταιρείας NTN και είναι προέλευσης Japan, τουλάχιστον έτσι λέει. Αυτό εδώ έχει 10 ευρώ. Και το μοχλικό έχει
2, 4 και 2 στο κόκαλο 6. 60 ευρώ. Χωρίς τα αξονάκια. Αλλά νομίζω ότι ησυχάζεις. Αξίζει τον κόπο. Δείτε πάλι εδώ τώρα πώς είναι. Πώς είναι τα δύο. Άμα καταφέρει και εστιάσει. Δείτε. Δεν συγκρίνεται. Δεν συγκρίνεται. Λοιπόν, πήρα 3. Έτσι. Τα δύο τα έχω βάλει κατάψυξη. Οπότε θα έρθω μετά. Θα ζεστάνω πάλι το σώμα. Και θα τα βάλω μέσα. Θα σπρώξω. Με το ίδιο κόλπο, με την τίζα.